Γεια σας φίλοι, είμαστε με το Quest X10 Pro, αυτή τη φορά για να δοκιμάσουμε τον αξεσουάρ δίσκο Beast. Όπως βλέπετε είναι αυτός εδώ, 33 δίσκος. Θα κάνουμε μια δοκιμή βάθους, η οποία θα είναι μια σύγκριση σε σχέση με το στάνταρ δίσκο που φοράει το μηχάνημα, τον 24 Blade. 24 Blade εναντίον του 33 Beast. Πριν προχωρήσω θα σας υπενθυμίσω τι απόδοση έχει με τον 24 δίσκο Blade. Είναι καταπληκτική απόδοση, μας άφησε άφωνους. Δεν περιμέναμε από ανιχνευτή δηλαδή σε αυτή τη τιμή να δούμε απόδοση που βλέπουμε σε μηχανήματα των 700 και των 800 ευρώ. Θα σας υπενθυμίσω λοιπόν τι κάνει το μηχάνημα με το Blade και μετά θα δοκιμάσουμε το Beast με τα ίδια δείγματα τα οποία είναι κοινά. Οποιοςδήποτε μπορεί να τα βρει. Δίευρο, κουτάκι αναψυκτικού, μία μεταλλική καραβάνα και ένα κυβότιο πυρομαχικών. Ξεκινάμε λοιπόν. Και ξεκινάμε τη δοκιμή βάθους με το κέρμα 2 ευρώ. Τα δείγματα τα οποία χρησιμοποιούμε είναι κοινά, ούτως ώστε όλοι μπορούμε να δοκιμάσουμε τους ανιχνευτές μετάλλων μας με αυτά τα δείγματα και να κρίνουμε ότι το Quest X10 Pro έχει καλύτερη απόδοση. Κέρμα 2 ευρώ, 10 εκατοστά, 20, 30 εκατοστά, 35, 36, στα 39 εκατοστά. Και συνεχίζουμε με το κουτάκι αναψυκτικού. 40 εκατοστά, 50, 60, 70, 80, στα 80 εκατοστά. Συνεχίζουμε με τη μεταλλική καραβάνα. 70 εκατοστά, 80, 90, 1 μέτρο. Και τελειώνουμε τη δοκιμή μας με μέγεθος κυβωτίου πυρομαχικών. 90 εκατοστά, 1 μέτρο, 1,10, 1,15. Είδαμε τι απόδοση έχουμε με το Blade και τώρα ξεκινάμε με το Beast και το κέρμα 2 ευρώ. 20 εκατοστά, 30, στα 39 που δίνει ο Blade και προχωράμε έως τα 45 εκατοστά. Συνεχίζουμε με το κουτάκι αναψυκτικού στα 50, 60, 70, 80, 90 εκατοστά, στα 90 εκατοστά. Προχωράμε με την καραβάνα. 90 εκατοστά, 1 μέτρο, 1,10, 1,15, στο 1,15 με καλό σήμα. Και τελειώνουμε τη δοκιμή μας με το κυβότιο πυρομαχικών. 1,30, στο 1,40,
με καλό σήμα θα έλεγα στο 1.40. Προσπαθούμε για 1,5 μέτρο. Ένα 45. Οπότε για άλλη μια φορά η Quest έχει κάνει το θαύμα της. Με τον ανιχνευτή Quest X10 Pro μπορούμε να έχουμε απόδοση την οποία μπορείτε εσείς να συγκρίνετε με τους ανιχνευτές σας και να δείτε. Συναγωνίζετε λοιπόν και κοιτάει κατάματα μηχανήματα τα οποία είναι πολύ ακριβότερα. Η σημερινή δοκιμή ήταν η σύγκριση δίσκος Beast εναντίον δίσκου Blade στο Quest X10 Pro. Ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας.